Είμαι έτοιμη. Τον κόλλο σου τον έπλυνες? Στην τουαλέτα ήσουν πριν, δεν είδες τις καταπτωνητήρα? Ναι, αλλά είδα και την άλλη την πουτάνα να μπαίνει. Πότε σε νοιάζει αν τον πλένω ή όχι? Να μην ξέρω που τον Τον βάζω. έπλυνες, είχασες. Με θες τίποτα άλλο γιατί πρέπει να φορέσω μαύρο string? Όχι πάλι το μαύρο πουτανάρα μου, το μόβαλε. Εντάξει καβλιάρι μου. Ωραία, και από πάνω εκείνο το πορτοκαλί, έτσι. Γιατί δεν μου το πες γάμο το από χτες και με γράφεις αρχιδάρες σου? Κάτσε όπως είσαι τότε, να σε σκίσω. Ωχ, πονάει ο κόλλος μου από χτες. Αου. Να στον παίξω λίγο με το πόδι. Θες, Ναι. Το έχεις πλύνει αυτό? Τι βρώμα είναι αυτή η καριόλα μου. Μιλάς κιόλας. Η άλλη καριόλα που στον έπαιζε είχε αναπληθεί από τα Χριστούγεννα. Αχ ναι, μπουτσάρα μου, αρέσει. Έτσι βάλε στον μπούτσο μου. Σιλβί. Μπορώ να φέρω και ένα φιλαράκο να σε πάρουμε μαζί? Ρε Ζήλη, θα γίνεις τον άνθρωπο. Μπα όχι, είναι δικός μου. Είναι cool. Να του κάτσεις άμα θες. Φεύγω πούστη για να μάθεις άλλη φορά. Μήπως να κάτσω? Πού είναι η πουτάνα? Πού είναι? Ήρθα καυλωμένος. Σιλβί, εσένα θα πάρουμε απόψε? Έχει πλύνει το κόλλο, αλλά το πόδι σκληρομάει. Δεν σου προτείνω να στον παίξει. Όντως. Και από εδώ και πέρα ούτε εσένα στον παίζω ξανά. Μαλάκες, φεύγω. Όχι ρε πούστη μου, χάσαμε τον κομμενάκι. Δεν καμιάται κι αυτή βρωμιά ώρα. Πάω να γαμίσω τη βυζού. Να φύγουν τα χοντράδια τουλάχιστον. Ωραία, δεν πάω να γαμίσω όποια θες. Άντε από εδώ μαλάκα χοντρέ. Άντε να χαθείς! Άντε να χαθείς! Καλά. Όπα, δεν τα εννοούσα. Θα έρθω κι εγώ να γαμίσουμε τη βυζού. Εγώ από μπροστά και εσύ από πίσω. Εντάξει, πάω για καπότες. Άντε να δούμε απόψε τι θα κάνουμε.